Είδα μια ομάδα δεμένη, με πάθος, αγάπη, διάθεση να μάθουν περισσότερα και αγάπη σε εσάς. Αν αυτό δεν σας κάνει ευτυχισμένο, τότε τι σας κάνει? Θα μου πείτε, δεν πάω σε προσωπικά επίπεδα, δεν θα σας πω για τον εγγονό, σίγουρα εκείνος σας κάνει ευτυχισμένο, αν είναι δυνατόν. Είναι έτσι? Καλά παρατήρησα? Νομίζω ότι διαθέτει την ευθυκρισία, η οποία είναι απαραίτητη για την ώρα. Είναι αλήθεια ότι υπάρχει το κατάλληλο υλικό, υπάρχει η ψυχική σύνδεση, η οποία είναι προαπαιτούμενο για να έχουμε το αποτέλεσμα που έχουμε, και υπάρχει και η εξυπηρέτηση στα βασικά δομικά στοιχεία που έχει μία τέτοια ομάδα. Τα είδη της μουσικής τα οποία υπηρετούμε εκτείνονται από το ομοφωνικό μέχρι και το πολυφωνικό τραγούδι. Στο πολυφωνικό τραγούδι έχουν ρόλο όλες οι φωνές, αυτοπαρουσιάζονται στις φούγγες, στις αντιστοίξεις, στα διάφορα. Στο ομοφωνικό έχουμε μία φωνή η οποία τραγουδάει, κατά βάση τραγουδάει υψηλότερη γυναική φωνή σοπράνο και οι υπόλοιπες συνοδεύουν. Πριν από 2 εβδομάδες κάναμε ένα σεμινάριο εδώ και η Μάρθα Κιλάφη, η οποία δίδαξε, είπε πρέπει να μετακομίσω από την Αθήνα και να έρθω στο Κιάντο, γιατί οι άλτο εδώ έχουν ρόλο και τραγουδούν. Στις περισσότερες δουλειές τις οποίες κάνω εγώ τις εναρμονίσεις, δίνω ρόλο σε όλους. Δεν περιορίζουμε στο να έχω μόνο τη σοπράνο να τραγουδούν. Οι πρεμαντώνες μας καλές είναι, αλλά πρέπει και οι υπόλοιποι να τραγουδούν. Η αλήθεια είναι ότι ο πρωτεύων ρόλος στο χοροδιακό τραγούδι ανήκει στην κορυφαία φωνή, η οποία είναι υψηλή γυναικεία, η σοπράνο. Οι υπόλοιπες όμως, ενώ σε πολλές χοροδίες υποτίθεται ότι κάνουν μια αγκαρία γιατί πρέπει να συμπληρώνουν πράγματα τα οποία στην ουσία δεν ακούγονται μελωδικά, δεν προβάλλονται, δεν συντελούν όμως το τελικό άκουσμα, εδώ υπηρετούνται με τον καλύτερο τρόπο, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά λατρεύουν να κάνουν τη δύσκολη δουλειά. Έτσι, η δουλειά του τενόρου, η δουλειά της άλτο είναι σπουδαία δουλειά. Εδώ υπάρχει αδυναμία σε ό,τι αφορά τις δεύτερες γυναικείες, χαμηλές γυναικείες φωνές, γιατί η Ελλάδα δεν διαθέτει πολλές τέτοιες γυναικείες φωνές. Είναι λίγες αυτές οι οποίες δεν ξέρω, ναι. Οι βορειότεροι έχουν μεγαλύτερο αριθμό μέτζο σοπράνο, άλτο και κοντράλτο. Εδώ είναι λιγότερες. Είμαστε περισσότεροι σοπράνο. Άρα λοιπόν καλά κάνετε που το ξεκαθαρίζετε όλο αυτό, και ίσως αυτό αποτελεί και την αιτία που υπάρχει αυτό το δέσιμο, ναι, μεταξύ των παιδιών εδώ. Γιατί όπως είπατε δίνεται ρόλο σε όλους και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό. Ναι, είναι τα δομικά στοιχεία της χοροδίας απαιτούν συνέργεια από όλους με την ίδια υπευθυνότητα και με την ίδια αγάπη. Δεν είναι κανένας συμπληρωματικός. Όλοι έχουν ρόλο. Να πούμε τι ετοιμάζετε το καλοκαίρι, ναι, και ποια είναι τα σχέδια. Φέτος αφιερώσαμε, είναι δεύτερη φορά που το κάνουμε βέβαια, αλλά τώρα με μεγαλύτερο εύρος και με μουσικές και από το παγκόσμιο στερεό. Στη μουσική η οποία έχει γραφτεί για το θέατρο. Δεν θα σταματήσω στους συνθέτες, θα μιλήσω όμως για τα έργα. Έτσι. Μιλάμε για Αριστοφάνη και Όρνηθες, μιλάμε για κύκλο με κοιμωλία, μιλάμε για το απόψε αυτοσχεδιάζουμε, μιλάμε για την όμορφη πόλη. Ουσιαστικά αυτά είναι στο ελληνικό ρεπερτόριο. Είναι ένα αποτύπωμα, ναι, στο τομέα τους. Και σε ό,τι αφορά το ξενόγλωσσο ρεπερτόριο έχουμε Porky and Bess, Gershwin, κύριος. Έχουμε Kurt Weill. Εξαιρετικά. Έχουμε John Williams. Πολλά και διάφορα. Διάθεση να υπάρχει. Το σχέδιο έχει στηθεί από ό,τι καταλαβαίνω. Απλά θέλω να σας πω ότι φέτος θα παρουσιαστούμε όχι μόνο ως χοροδία, αλλά εμβόλυμα στην παράσταση που θα κάνουμε θα υπάρχουν και solo τραγούδια, solo κάποια ντουέτ κλπ. Και θα υπάρχει και χορός. Τέλεια. Αυτοσχεδιαστικός χορός, θα είναι μια κοπέλα η απέργη, η οποία θα χορέψει κάποια ορχιστρικά κομμάτια τα οποία υπάρχουν στα έργα τα οποία σας προανέφερα.
Όλο και καλύτερα, όλο και ψηλότερα. Οι στόχοι πρέπει να υπάρχουν, έτσι δεν είναι? Γιατί χωρίς αυτούς δεν μπορείς να πορευτείς. Κυρίως να υπηρετεί το όραμα. Και νομίζω ότι αυτό το κάνει. Και το όραμα του Ανδρέα Χασάπη είναι? Θα προτιμούσα να σας το αναλύσω σε μία, γιατί είναι τεράστιο, δεν είναι μικρό. Θα τα ξαναπούμε. Φαντάζομαι ότι θα μου δώσετε την δυνατότητα. Βεβαίως θα σας δώσω. Θέλω να έρθω σε αυτό το νέο φυτόριο που τυχόν έρθει ή θέλει να έρθει. Να του κάνουμε ένα κάλεσμα, γιατί μέσα από τη χοροδία αποκτούμε μουσική γνώση, μαέστρο. Μουσική γνώση, ευαισθησία, φιλικοποίηση. Φωνητική καλλιέργεια. Και φωνητική καλλιέργεια. Κοινωνική δράση αποκτούμε. Εντελώς. Φυσικά, αποκτούμε και εμπειρία, συναυλίες. Κυρίως και εξωστρέφεια, ναι. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι έχουν πραγματικά πρόβλημα επικοινωνιακό όταν περιορίζονται στον εαυτό τους, όταν βγαίνουν μαζί με άλλους στο κοινό, εξωτερικεύονται καλύτερα, γίνεται πιο εύκολη η παρουσία τους στην κοινωνία. Άρα, εδώ είναι. Πώς επικοινωνούν μαζί σας? Είναι πολύ εύκολο. Το τηλέφωνο είναι πολύ σημαντικό. Η χοροδή μας είναι. Ούτως ή άλλως μετά τη συνέντευξη, βεβαίως, θα έχουμε τη δυνατότητα να γράψουμε κάτω. Θα το κάνει ο Γιώργος αυτό, για να έχουμε και τα τηλέφωνα να μπορούν να επικοινωνούν μαζί σας. Αυτό που θα πω επιπλέον είναι ότι στην νέα σεζόν θα έχουμε εξειδικευμένο προσωπικό το οποίο θα δουλεύει στις φωνές, δηλαδή θα υπάρχει καθηγήτρια μονοδίας που θα διδάξουν ατομικά σε όσους θέλουν να μελετήσουν τραγούδι, κλασικό ή σύγχρονο ή οτιδήποτε. Και αυτό είναι ένα κάλεσμα πραγματικά το οποίο απευθύνεται σε όλο τον κόσμο για να μπορέσει να συντηρηθεί κιόλας, να υπάρξει αυτή η τάξη. Γιατί ξέρετε ότι είναι δύσκολο να φέρετε έναν καθηγητή που θα έρθει από την Αθήνα φυσικά εδώ. Πρέπει να μπορεί και να υπάρχει και ο κατάλληλος αριθμός και να στηριχτεί όλο. Πρέπει να στηριχτεί οικονομικά. Και οικονομικά. Εδώ είναι το ζητούμενο που είπαμε και προηγούμενα, το οποίο είναι προς αναζήτηση. Πολύ ωραία. Εκτός των τυχών, εντός των τυχών, άλλες παρουσίες. Ξέρω πήγατε στην Αύπαχτο πριν λίγο καιρό, μια πολύ ωραία παρουσία και εκεί. Συνήθως παίρνουμε μέρος σε κάποια φεστιβάλ που μας καλούν. Σχεδόν κάθε χρόνο έχει γίνει η ρουτίνα να πηγαίνουμε στο Ναύπλιο. Στο Ναύπλιο Αρτίβα που κάνει ο φίλος μας ο Θεοδόρης εκεί. Είναι όμορφο το Ναύπλιο, περνάμε καλά. Στην Αύπαχτο πήγαμε για πρώτη φορά. Ήταν να πάμε και στο Αγρίνιο, στο φεστιβάλ του Αγρινίου, το οποίο για διάφορους λόγους δεν έγινε φέτος. Γενικά είμαστε φιδωλοί στις συμμετοχές σε πολλά φεστιβάλ. Γιατί αυτό, ούκεν το πολλό το εφ. Ούκεν το πολλό το εφ, ούτως ή άλλως. Είμαστε όμως ανοιχτοί σε άλλα πράγματα. Έχουμε δεχτεί προσκλήσεις στο εξωτερικό, να πάμε στο εξωτερικό, αλλά πρέπει να πληρωθούν οι αναγκαίες συνθήκες για να μπορέσουμε να πάμε. Άρα δηλαδή, το οικονομικό είναι εκείνο το οποίο ποδηγετεί, θα λέγαμε, είναι η τροχοπέδη στο να μην μπορείτε να βγείτε προς τα έξω. Το οικονομικό και ο αριθμός των στελεχών τα οποία στελεχώνουν την ομάδα, γιατί ξέρετε, σε ένα ταξίδι στο εξωτερικό δεν μπορείς να πας οριακά με έναν αριθμό 13-14, γιατί αν θα σου οριστήσουν 3-4, γεια σας. Μάλιστα, καταλαβαίνω. Είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό. Το καταλαβαίνω. Έχουμε την εμπειρία, είχαμε πάει στη Ρουμανία το 2016. Είχαμε τραγουδήσει στο φεστιβάλ του Λουγκός, το οποίο ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Είναι κανένα δυο μόνο εδώ μέσα από την εποχή του Λουγκός. Έτσι. Εκεί μας είχε βοηθήσει βέβαια και το θέατρο Περιγελίου, η Πολυξένη, η οποία έχει σχέση με τους Ρουμάνους. Και η σκέψη μας είναι, γιατί το έχουμε προτείνει και στο Δήμο Σικιονίων, να ξαναστηθεί το φεστιβάλ, χοροδιακό φεστιβάλ το οποίο γινόταν μέχρι το 19. Είχαν γίνει 4 μέχρι τότε, με τη δικιά μας την ευθύνη, να ξαναστηθεί και να γίνει και διεθνές. Αλλά όχι πλέον στο πανηγυράκι το καλοκαιρινό, αλλά χειμώνα πια. Χειμώνα για να απευθύνεται στο κοινό, να ξέρουμε σε ποιους έχουμε να απευθυνθούμε και πόσοι θα κερδίσουν κάτι από αυτή τη διαδικασία. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλω να μου βάλετε τον τίτλο αυτής της κουβέντας. Τον τίτλο για τη Φιλαρμονία. Τι τίτλο θα βάζετε? Μπορεί να είναι και μια νότα. Μπορεί να είναι ένα σολφέζ, δεν ξέρω. Εσείς είστε μέσα. Είναι μεγάλο το ταξίδι. Εννοώ. Εκεί θα μείνουμε. Μεγάλο το μουσικό ταξίδι. Και εγώ να δανειστώ κάτι από τον Πλάτωνα. Γιατί? Το έχω γράψει εδώ. Και λέει ότι η μουσική είναι ένας ηθικός κανόνας. Διέπεται. Δίνει
ψυχή στο σύμπαν. Φτερά στη σκέψη. Απογειώνει τη φαντασία. Χαρίζει χαρά στη λύπη και ζωή στα πάντα. Έτσι θα κλείσω εγώ. Δεν μπορούσα να το αποστηθήσω. Δεν έχει σημασία. Το διάβασα. Δεν έχει σημασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Για την κουβέντα. Ευχαριστώ και τα παιδιά.